Είμαστε λίγο αργοπορημένοι στο πάρτι, αλλά όπως λέει και μια παροιμία, καλύτερα αργά παρά ποτέ. Σήμερα θα δούμε τον Siege Springer. Το κουτί δεν το έχουμε, τον αγοράσαμε μεταχειρισμένο. Έχουμε όμως τις οδηγίες, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Όπως βλέπετε, οι οδηγίες είναι στα ιαπωνικά, επειδή αυτή η φιγούρα είναι η ιαπωνική έκδοση, Takara Tomy έκδοση. Λοιπόν, και πάμε τώρα να δούμε τη φιγούρα. Αυτός εδώ είναι ο Springer, είναι βασισμένος στην Netflix σειρά War for Cybertron. Βέβαια δεν τον είδαμε και ποτέ στη σειρά, αλλά τέλος πάντων. Εμένα μου αρέσει, δείχνει πάρα πολύ ωραίος, πολύ ωραία μπλε μπογιά για τα μάτια, έχει και το Battle Damage επάνω του. Θυμίζει και πολύ την G1 εκδοχή του. Δεν έχει και μεγάλο backpack. Πολύ ωραίος δείχνει. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Ο Springer έρχεται με αυτό εδώ το κομμάτι, το οποίο είναι μέρος του έλικα όταν γίνεται σε ελικόπτερο μορφή. Έρχεται με αυτά εδώ τα δύο τα όπλα, τα οποία μπορούμε να τα ενώσουμε κιόλας και γίνονται ένα μεγάλο όπλο. Και έρχεται με αυτά τα δύο τα σπαθιά που ενώνονται και κάνουν τον έλικα στην ελικόπτερο μορφή. Εννοείται ότι όλα αυτά τα όπλα μπορεί να τα κρατήσει. Μπορούμε να ενώσουμε και τα δύο τα όπλα να κρατάει ένα μεγαλύτερο. Και να είναι κάπως έτσι. Εννοείται ότι υπάρχει και χώρος αποθήκευσης στα όπλα. Οπουδήποτε υπάρχουν τρύπες, εδώ, εδώ στα πόδια, μπορείτε να τα βάλετε εδώ πέρα πάνω και έτσι να έχει όπλα ώμου. Και εννοείται μπορείτε να τα βάλετε και εδώ, αλλά και εδώ. Οι οδηγίες λένε αυτά τα σπαθιά να τα κουμπώσουμε εδώ στα πλάγια. Και να πάρουμε αυτό εδώ το κομμάτι, να το κουμπώσουμε εδώ και να πάρουμε τα όπλα και να τα βάλουμε εδώ πέρα πίσω. Εντάξει, οκ, φαίνεται λίγο χαζό, αλλά μπορείτε να το κάνετε. Έχετε πάρα πολλές επιλογές για την αποθήκευση των όπλων. Επίσης, αν έχετε κάποιο Target Master, μπορείτε να το δώσετε για να το κρατάει. Και παιδιά, το κρατάει αρκετά σφιχτά. Άρθρωση. Το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως, κοιτάζει πολύ λίγο προς τα πάνω και δεν μπορεί να κοιτάξει κάτω. Το χέρι δεν μπορεί να κάνει πλήρη περιστροφή, έρχεται πάνω ως εδώ και έρχεται προς τα πίσω ως εδώ, επειδή ο μηχανισμός εδώ πέρα, ο σύνδεσμος βρίσκει στο γκρίτο πλαστικό. Δεν πειράζει, είναι αρκετό νομίζω, είναι ok. Το χέρι έρχεται πάνω ως εδώ, έχουμε περιστροφή από αυτό εδώ το σημείο του χεριού, έχουμε λύγισμα στον αγκώνα λίγο πάνω από 90 μοίρες, έχουμε περιστροφή στη γροθιά, έχουμε περιστροφή και στη μέση. Το πόδι έρχεται μπρος
ως εδώ, πίσω ως εδώ, πλάγια, περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, έχουμε λύγισμα στο γόνατο πάνω από 90 μοίρες. Εδώ το πόδι δεν μπορεί να περιστραφεί, αλλά έρχεται τελείως προς τα πάνω, προς τα κάτω έρχεται πολύ λίγο και έχει τέλειο σπάσιμο αστραγάλου. Γενικώς η άρθρωσή του είναι αρκετά καλή. Είναι τέλειος? Όχι, και αυτό είναι για δύο πολύ μικρούς ασήμαντους λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι όταν πάτε να λυγίσετε το γόνατο, ξεκουμπώνει το γόνατο από εδώ. Θα ήθελα δηλαδή να λοκάρει αυτό εδώ το σημείο καλύτερα. Δεν δημιουργεί κάποιο πρόβλημα στη φιγούρα, απλά το αναφέρω. Όπως επίσης και εδώ το backpack, άμα παίζετε μαζί του, κουνιέται πολύ εύκολα. Και εδώ το backpack θα ήθελα να κουμπώνει κάπου και να μην κουνιέται. Αλλά όπως σας είπα και πριν, αυτά δεν δημιουργούν κανένα πρόβλημα στη φιγούρα. Νομίζω πως η φιγούρα είναι εξαιρετική. Πάρα πολύ όμορφη φιγούρα. Πάμε τώρα να δούμε μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα σε μια Legends Class φιγούρα, το Generations Cosmos, και δίπλα στον Masterpiece Sunstreaker. Αυτή είναι η knock-off έκδοση. Βλέπετε τη διαφορά μεγέθους. Δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα, τον Generations Drift, και δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα, τον Earthrise Grapple. Όπως καταλαβαίνετε, ο Springer είναι και αυτός μια Voyager Class φιγούρα. Και τέλος θα τον δούμε δίπλα στον Generations Springer. Αυτός εδώ είναι βασισμένος στα IDW Comics. Και οι δύο φοβερές φιγούρες. Αλλά κοιτάξτε την κλίμακα πως μειώθηκε. Αυτός είναι μια παλιά Voyager Class φιγούρα. Αυτός είναι τωρινή Voyager Class φιγούρα. Βλέπετε διαφορά μεγέθους, έτσι. Λοιπόν, όπως ξέρετε, ο Springer είναι triple changer. Και τώρα θα πάμε να δούμε τη μεταμόρφωσή του σε ελικόπτερο μορφή.
Και αυτή εδώ είναι η ελικόπτερο μορφή. Δεν είναι άσχημη. Δεν είναι τέλεια, αλλά θα έλεγα πως δείχνει αξιοπρεπής. Ο έλικας περιστρέφεται ελεύθερα. Τα όπλα του, οι οδηγίες λένε ότι τα αποθηκεύουμε εδώ. Και είναι κάπως έτσι. Βέβαια εσείς αν θέλετε μπορείτε να τα αποθηκεύσετε και εδώ. Και να είναι κάπως έτσι. Μπορείτε να τα βάλετε και εδώ, αλλά μετά θα βρίσκουν στον έλικα, ή μπορείτε να τα βάλετε και εδώ πέρα πίσω με όποια φορά θέλετε. Γενικώς έχετε τις επιλογές. Θα μου άρεσε αν με κάποιο τρόπο μπορούσαν να κάνουν τις ρόδες να περιστρέφονται προς τα μέσα έτσι ώστε να μην φαίνονται, ή κάτι πιο εύκολο, εφόσον έχουν τρύπες εδώ οι ρόδες, να μας είχαν δώσει καπάκια που να κρύβουν τις ρόδες. Νομίζω αυτό θα ήταν το πιο ωραίο, αλλά εντάξει, κατά τα άλλα δείχνει μια χαρά. Να φέρω για σύγκριση μεγέθους και τον Deluxe Class Generation Select Rhodostorm. Βλέπετε τη διαφορά. Και τέλος να φέρω και τον Voyager Class Generations Springer. Έχουν σχεδόν το ίδιο μέγεθος. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τη μεταμόρφωση σε όχημα μορφή.
Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η όχημα μορφή, κυλάει μια χαρά. Νομίζω πως δείχνει λίγο καλύτερη από την ελικόπτερο μορφή. Τώρα, όσο για το χώρο αποθήκευσης, θα πρέπει να ενώσουμε τα όπλα και θα πάρουμε εδώ τα σπαθιά, θα τα κουμπώσουμε εδώ και θα πάρουμε αυτό εδώ το κομμάτι, θα το κουμπώσουμε εδώ και αυτή την προεξοχή θα τη βάλουμε σε αυτή την τρύπα και έχουμε κάτι σαν πυργίσκο ο οποίος περιστρέφεται ελεύθερα. Εντάξει. Εναλλακτικά μπορείτε να βάλετε τα όπλα σε αυτές εδώ τις τρύπες, εδώ, εδώ, γενικά όπου βλέπετε τρύπες, και τα σπαθιά μπορείτε να τα βάλετε εδώ είτε από την άλλη πλευρά και να είναι κάπως έτσι. Εντάξει, έχετε επιλογές. Ναι, είδε και την κάτω πλευρά. Ωραίος είναι, όχι άσχημος. Να φέρω μέσα και για σύγκριση μεγέθους μια Deluxe Class φιγούρα των Transformers Prime Smokescreen. Να φέρω μέσα μια Voyager Class φιγούρα των Generations Sandstorm. Αυτός είναι πιο ογκώδης, αλλά έχουν περίπου το ίδιο μέγεθος. Και τέλος να φέρω μέσα τον Voyager Class Generations Springer. Και με αυτόν έχουν περίπου το ίδιο μέγεθος. Ωραία δείχνουν πάντως μαζί. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση και να δούμε τα τελικά συμπεράσματα.
Τελικά συμπεράσματα. Είναι πολύ καλή φιγούρα. Θυμίζει πολύ την G1 έκδοσή του με κάποιες μοντέρνες πινελιές. Και οι τρεις μορφές του είναι ωραίες. Η μεταμόρφωση είναι βατή και όλα κουμπώνουν μια χαρά. Έχει και καλή άρθρωση. Πιστεύω η φιγούρα ταξίζει τα λεφτά της. Θα προτιμούσα βέβαια τα γόνατα να μην ξεκουμπώνουν όταν τα λυγίζεις ή το backpack να λοκάρει κάπου, αλλά δεν δημιουργούν κάποιο σοβαρό πρόβλημα στη φιγούρα. Οπότε παιδες, αξίζει η αγορά της φιγούρας. Αυτό ήταν το review μας του War for Cybertron Siege Springer. Και όπως πάντα, ακολουθήστε τη σελίδα μου στο Facebook για να μαθαίνετε νέα φιγούρων δράσης. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Κάντε και μια γραφούλα στο κανάλι γιατί με βοηθάει πολύ. Από τον Στέφανο και εμένα, να έχετε μια όμορφη ημέρα. Γεια σας.